Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να βρούμε ένα dataset, ένα sample Excel στο ίντερνετ και πώς μπορούμε να το δουλέψουμε από το μηδέν για να δούμε πώς δουλεύουν συνήθως οι περισσότεροι στο Excel και πώς μπορούμε να επιταχύνουμε κάποιες διαδικασίες που κάνουμε στη χρήση του. Οπότε, αν ψάξουμε με Microsoft Financial Dataset for Excel, υπάρχει μια σελίδα στο Microsoft Learn τέλος πάντων για το Power BI και μέσα εκεί υπάρχει ένα link για το Sample Excel Workbook. Οπότε, ανοίγοντας αυτό το αρχείο, μπορούμε να δούμε ότι έχουμε κάποια δεδομένα πωλήσεων από κάποια φανταστική εταιρεία. Υπάρχει segment, υπάρχει country, υπάρχει product. Οπότε, αν ανήκαμε εμείς σε αυτήν την εταιρεία, ερωτήσεις που θα απαντούσαμε θα έλεγαν OK, πόσα είναι τα σύνολα. Θα πήγαιναν κάτω-κάτω και θα έπιαναν οι περισσότεροι, αν δεν κάνανε πράξεις, θα πιάνανε την κολόνα. Αν πάμε πάνω στην στήλη, μπορούμε να επιλέξουμε μόνο τα περιεχόμενα της στήλης, εφόσον αυτά τα περιεχόμενα είναι δεδομένα σαν table, και θα βλέπαμε ότι είναι στο σύνολό του 1.125.000 κτλ. Εδώ μπορεί να έχω παραπάνω μετρήσεις από το σύνηθες. Μπορούμε να ενεργοποιήσουμε average κτλ. Από εδώ, τσεκάροντας numerical count κτλ. Μπορούμε να προσθέτουμε δηλαδή και να μας λέει είναι 700 δεδομένα. Αν ήταν μόνο τα αριθμητικά θα μας έδειχνε λιγότερο εδώ και θα μας έδειχνε στο count ότι είναι 700 γραμμές με χαρακτήρες ή μη. Οπότε εδώ μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε, min, max κτλ. Θα πηγαίναμε μετά στη δίπλα κολόνα και θα βλέπαμε τις υπόλοιπες πληροφορίες. Τώρα, κάποιοι που έχουν δουλέψει με πίνακες θα έλεγαν ότι με δεξί κλικ φέρουμε το totals row και εδώ οι πίνακες έχουν αυτόματες ρυθμίσεις που μπορούμε να δούμε το sum, για παράδειγμα. Και μάλιστα αυτό το sum, βλέποντας τη φόρμουλα, δεν είναι ένα απλό sum, αλλά είναι subtotal. Αν πάμε στο subtotal και δούμε παντού στο fx τι είναι, μας λέει return a subtotal in a list of database και το function num είναι το 109. Αν θέλουμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτή τη function, μπορούμε να πατήσουμε το help και να καταλάβουμε. Γενικά αυτός είναι ένας καλός τρόπος να ψάχνουμε τα βασικά και να βλέπουμε την ορολογία. Ας πούμε εδώ μπορούμε να δούμε και τι άλλο μπορεί να κάνει αυτή η subtotal function. Άρα εκμεταλλευόμαστε το μενού που έχει το Excel και σιγά σιγά μαθαίνουμε τις συναρτήσεις από εκεί. Άρα εδώ έχει 109 για sum και μας έχει και averages και τα λοιπά. Οπότε το κλείνουμε αυτό. Αντίστοιχα έχουμε και εδώ. Αυτό που έχω παρατηρήσει, αν βάλουμε count εδώ, θα δούμε το 700 που λέγαμε πριν. Εδώ οι περισσότεροι συνεργάτες δυσκολεύονται να βάλουν το totals και όταν το βάζουν δυσκολεύονται να προσθέσουν γραμμές. Γιατί όταν δεν έχουμε το totals ενεργοποιημένο, με το που γράψουμε κάτι εδώ, αμέσως φορμάρεται όλη η γραμμή. Και εδώ, αν θα βάλω ποσό, παίρνει και το formatting της από πάνω γραμμής. Αυτό είναι ένα όφελος του δομημένου table στο Excel. Όταν όμως βάζουμε totals row, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό απευθείας και θα πρέπει να πάμε δεξί κλικ, insert, table rows above ή below. Στην προκειμένη, για να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα, θα κάνουμε το below. Και θα είχαμε το ίδιο αποτέλεσμα, απλά και πάλι είναι πολλά clicks για να το κάνουμε αυτό. Άρα, Ctrl Z και διώχνω τα υπόλοιπα. Οπότε, πάμε να δούμε τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε εδώ. Η χρήση που κάνει πολλοί κόσμος όταν έχει ένα τέτοιο report, πάει στο filter και διαλέγει φέρε μου μόνο ό,τι γράφει αμαρίλα ή φέρε μου ό,τι γράφει βελό ή και τα δύο μαζί. Ένας άλλος τρόπος, κάτι που δεν ξέρει ο περισσότερος κόσμος, είναι όταν επιλέγουμε ένα στοιχείο σε ένα drop down εδώ και πάμε να ψάξουμε για αμαρίλα, γιατί αν ήταν μεγαλύτερη η λίστα μας δεν θα ήταν τόσο εύκολο, έχει μια επιλογή που λέει Add Current Selection to Filter. Οπότε αν το πατήσουμε αυτό, θα προσθέσει το αμαρίλα στην προηγούμενη μας επιλογή. Οπότε τώρα αν το ανοίξω, έχει κάνει αυτό που θέλαμε, αμαρίλα και βελαίο. Αν έψαχνα car, θα μου έφερε το καρετέρα, αλλά αν δεν επιλέξω αυτό θα μου επιλέξει μόνο το καρετέρα. Οπότε εδώ ξαναδείχνουμε, έχει αυτή τη λογική. Οπότε, έστω ότι δεν θέλαμε να πειράξουμε τα κεντρικά μας δεδομένα και θέλαμε να δούμε αυτή την πληροφορία αλλού. Όταν είναι πολύ μεγάλος ο πίνακας και θέλουμε
στην πρώτη εικόνα που θα διαβάσει ένας τρίτος μελετητής του αρχείου τα δεδομένα μας, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε με Ctrl-Sin, δηλαδή επιλέγουμε τη γραμμή και πατάμε Ctrl-Sin για να προσθέσουμε μια γραμμή από πάνω ή με δεξί κλικ Insert Line Entire Row και λέμε ότι εγώ εδώ θα ήθελα να έχω, αν όχι το sum, το αντίστοιχο με το subtotal. Δηλαδή, αν θα βάζα το sum και πατήσω tab, μου ανοίγει την παρένθεση και εγώ πλέον με ένα κλικ, όταν είναι το downward arrow, μπορώ να επιλέξω Financials Unit Sold, όλη την κολόνα, χωρίς να σκρολάρω προς τα κάτω. Κλείνω την παρένθεση, Enter. Τι γίνεται όμως εδώ? Αν φιλτράρω με καρετέρα, αυτό συνεχίζει και δείχνει το total σύνολο, που μπορεί να μας ενδιαφέρει. Άρα, αν εδώ γράφαμε total, και αν με την ίδια λογική προσθέταμε μια καινούργια γραμμή, Ctrl-Sin, θα μπορούσαμε να γράψουμε εδώ subtotal και δεν χρειάζεται να θυμηθούμε όλο το function από κάτω. Θα μπορούσαμε να γράψουμε με subtotal 109 κτλ. Αλλά έστω ότι δεν το θυμόμαστε, έχουμε καιρό να το κάνουμε. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Ξεφιλτράρουμε, πάμε τέρμα κάτω, είτε με scroll είτε με control βελάκι κάτω και μας πάει στο τελευταίο συνεχόμενο κελί του πίνακα και πατάμε Totals Row και εδώ θυμάται τι είχαμε επιλέξει την προηγούμενη φορά, οπότε εδώ μπορούμε να πάμε να πιάσουμε όλη τη φόρμουλα, copy, να διώξουμε το Total Row για να είναι καθαρός ο πίνακάς μας και να πάμε πάλι πάνω ή Control Home για να πάμε στο πάνω κελί, πάμε στο κελί που θέλουμε να το ρίξουμε, starts with a letter or underscore κτλ. Μας λέει ότι κάτι δεν έχει πάει καλά. Πάμε να δούμε τι έχει συμβεί. Εδώ, όταν ήμασταν μέσα στον πίνακα, αναφερόταν στην κολόνα. Εδώ που είμαστε έξω από τον πίνακα, πρέπει να αναφερθούμε και στον πίνακα. Άρα, αυτός ο πίνακας λέγεται Financials. Έστω ότι δεν ξέρω ότι λέγεται Financials. Αν πιάσω έναν πίνακα και πατήσω Ctrl Α για να πιάσω όλα τα δεδομένα, εδώ βλέπουμε πώς λέγεται. Συνήθως λέγεται Table 1, άμα δεν τον έχουμε ονομάσει. Ένας άλλος τρόπος για να δούμε πώς λέγεται ένας πίνακας είναι στο Formulas, Name Manager, και βλέπουμε τι έχει ονοματιστεί. Εδώ συνήθως κάποιοι που το χρησιμοποιούν περισσότερο μπορεί να έχουν ονοματίσει και μεταβλητές. Άρα, ξαναπάμε. Εδώ κάνουμε paste στην συνάρτησή μας και εδώ θα πρέπει απλά να συμπληρώσουμε την λέξη Financials και βλέπουμε ότι έγινε μπλε και αναγνώρισε το σημείο. Άρα τώρα θα μπορούσαμε να επιλέξουμε καρετέρα και να δούμε ότι το subtotal του καρετέρα, δηλαδή αυτό εδώ που φαίνονται τα στοιχεία είναι 146.846 και αυτό είναι τόσο. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό προς εκείνο να μας βγάλει ένα πάρα πολύ ωραίο ποσοστό. Εδώ κληρονόμησε ό,τι είχαν οι γραμμές από κάτω, οπότε για να το αλλάξουμε αυτό και να το κάνουμε ποσοστό, πατάμε απλά το percentage. Αν θέλουμε περισσότερα δεκατικά, βάζουμε περισσότερα δεκατικά. Άρα βλέπουμε ότι για το καρετέρα είναι το 13% του συνολικού, ό,τι είναι αυτό, unit sold. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ? Έστω ότι δεν θέλουμε πάλι να πειράξουμε αυτά τα δεδομένα. Θα μπορούσαμε αυτά τα δεδομένα να κάνουμε ένα insert pivot table from table range στο existing worksheet για να μπορούμε να τα βλέπουμε όλα δίπλα-δίπλα. Πάμε εδώ στο βελάκι και διαλέγουμε το σημείο στο οποίο θέλουμε να το παραθέσουμε. Ας πούμε ότι θέλουμε να το παραθέσουμε εδώ. OK. Εδώ λοιπόν μας ανοίγει ένα μενού. Θα μπορούσαμε να πούμε θέλω ανά segment, άρα βάζω στις γραμμές το segment, πόσο είναι το συνολικό κέρδος. Τραβάω το profit και το ρίχνω στο sum of profit. Οπότε εδώ με μια πολύ γρήγορη κίνηση μπορώ να δω σύνολα ανά segment και να καταλάβω ποιο είναι το προσοδοφόρο ή ποιο είναι αυτό που δεν μας δίνει όφελος. Π.χ. το enterprise. Και να πω μια ιστορία βάσει αυτού. Τώρα εδώ, αν θέλαμε να το μορφοποιήσουμε, θα μπορούσαμε στο design, για να είναι λίγο πιο ευανάγνωστο, να βάλουμε κάποια χρωματική επιλογή, δεν πάμε απευθείας στα κελιά, πάμε στο πεδίο και κάνουμε ένα number format, number ή accounting ή κάτι πιο σύνθετο στο count. Εδώ υπάρχουν και κάποια που έχουν χρώματα κτλ. Ό,τι
βολεύει τον καθένα. Οπότε εδώ καλύτερα να πάμε με ένα number, γιατί νομίζω ότι ήταν δολάρια και δεν χρειάζεται να παραπέμπουμε κάπου αλλού. Οπότε OK, και μας δείχνει τα ποσά. Για ακόμα πιο εύκολη ανάγνωση για έναν τρίτο αναγνώστη είναι να πούμε ότι όπως είμαστε εδώ, insert, pivot chart, και θα μας δείξει αμέσως τις τιμές και θα καταλάβουμε σε μπάρες περί τίνος πρόκειται. Οπότε αν πατήσουμε OK, πάλι χρησιμοποιώντας, όταν κάνουμε move, αν πατήσουμε το Alt, κάνει lock πάνω στο grid. Οπότε είναι πιο εύκολο και πιο ομοιόμορφο στις διαστάσεις. Ειδικά αν θέλουμε να βάλουμε και ένα δεύτερο γράφημα και ένα τρίτο γράφημα και ούτω καθεξής. Οπότε, έστω ότι εδώ στο γράφημα δεν θέλουμε να δείξουμε αυτά τα εκατομμύρια, ξέρουμε ότι όλα είναι σε εκατομμύρια. Οπότε θέλουμε με κάποιο τρόπο αυτά να γίνουν 12M. Και έστω ότι δεν θυμόμαστε πώς γίνεται αυτό. Πιάνουμε ένα κελί, πάμε στο number format και λέμε να πάμε στο custom. Εδώ, μελετώντας τα διάφορα formats, θα βρούμε και κάποιο που έχει συντομεύσεις για τα ποσά κτλ. Έστω ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε νούμερο τις χιλιάδες και θέλουμε εδώ, αντί για μηδενικά, να έχουμε million ή κόμμα. Οπότε, αν βάλουμε κάπα εδώ, θα βλέπαμε την αντίστοιχη λογική για τις χιλιάδες και βλέπουμε αμέσως πώς μεταβάλλεται από πάνω η φόρμουλα. Εδώ όταν βάζω δύο κόμματα μετράει απευθείας σε χιλιάδες, οπότε αν έβαζα και το κάπα θα ήταν 11.000 κάτι. Αν έσβηνα τις χιλιάδες και έβαζα διπλή χιλιάδα, μας πάει στα million και θα μπορούσα να βάλω δίπλα το κείμενο που θέλω να βάλω και ούτω καθεξής. Άρα, κάνουμε cancel αυτό, φεύγει και τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ. Εδώ μπορούσαμε να δούμε min, max κτλ. Έστω ότι το minimum της από κάτω κολόνας, άρα πάλι κλικάροντας εκεί που είναι το βελάκι, είναι 1799 και το maximum αντίστοιχα είναι 1207. Έστω ότι εμείς αυτά εδώ τα δύο νούμερα για τον gross sales θέλαμε να τα βάλουμε σε ένα κελί. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Όπως ήμασταν και πάλι, την ίδια φόρμουλα, min, κλείνει παρένθεση, ampersand, γιατί θα το θεωρήσουμε κείμενο αυτό που θα βάλουμε, και ενώ βάζουμε μια κάθετο ή ό,τι διαχωριστικό θέλουμε, μια παύλα ή οτιδήποτε, αλλά καλύτερα όχι παύλα γιατί μπορεί να θεωρηθεί μείον. Οπότε, max, ανοίγουμε πάλι την παρένθεση, πιάνουμε τις κολόνες μας, κλείνει παρένθεση, enter, πάρα πολύ ωραία. Αλλά αυτό εδώ είναι νούμερα. Είναι νούμερα που δεν είναι ευανάγνωστα και ας πούμε ότι θέλαμε να τα κάνουμε χιλιάδες. Οπότε, με την ίδια λογική, text είναι μια φόρμουλα η οποία μορφοποιεί πρακτικά μέσα στο κελί το νούμερο που του βάζουμε, format text, και εδώ με την ίδια λογική που είδαμε στο formatting για τα πεδία μπορούμε να βάλουμε δίεση, κόμμα, δίεση, ό,τι βάλουμε πρέπει να είναι μέσα σε διπλά αυτάκια για να μπορέσει να το αναγνωρίσει και μπορούμε να βάλουμε τις χιλιάδες, κάπως έτσι. Οπότε εδώ μας το βγάζει 2K, μας το στρογγύλεψε από τα 1799 και αν πάρουμε την ίδια λογική αυτή εδώ, προσπαθούμε να γράφουμε όσο το δυνατόν λιγότερο για να μην κάνουμε και κάποιο λάθος. Οπότε text, ανοίγει παρένθεση, πάμε στο τέλος, κλείνει παρένθεση, enter, πάρα πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν, αν το κεντράρουμε κιόλας, με μια γρήγορη κίνηση βλέπουμε min max αυτής της κολόνας. Και θα μπορούσαμε τώρα που έχουμε φτιάξει αυτή τη φόρμουλα να τραβήξουμε με την ίδια λογική τη φόρμουλα σε όλα τα ποσά. Πάρα πολύ εύκολα έχουμε μια γρήγορη απεικόνηση του που πατάνε αυτές οι κολόνες. Εδώ είναι 0 ας πούμε, το 0 θα μπορούσαμε να το γράψουμε 0 και να είναι 0K έως 150K για κάτι που είναι μικρότερο της χιλιάδες. Οπότε, άλλο ένα τρίκ είναι αυτό, μετά θα μπορούσαμε να ομορφοποιήσουμε και να κάνουμε ό,τι χρώμα θέλουμε. Τώρα,
Ας διώξουμε ό,τι φτιάξαμε μέχρι στιγμής και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε με τα ίδια δεδομένα μια μικρότερη ερώτηση. Έστω ότι θέλουμε να φέρουμε όλες εκείνες τις γραμμές και συγκεκριμένες κολόνες μάλιστα, segment country product, θέλουμε να φέρουμε τις τιμές για το gross sales που είναι πάνω από $40,000. Οπότε, τι θέλουμε να κάνουμε? Το όριό μας είναι 40.000. Τι θέλουμε, σε ποια στήλη θέλουμε να το βρούμε? Θέλουμε να το βρούμε στο gross sales. Τα γράφουμε εδώ για να δούμε τι χρειάζεται να κάνουμε. Οπότε, η συνάρτηση που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από τις καινούργιες συναρτήσεις του Excel είναι μία από τις spill functions που λέγονται filter. Spill λέγονται οι φόρμουλες που αν θα γράψω ας πούμε 1 συν 3, μου κάνει 4, αυτό μένει στο ίδιο κελί. Αν πέφτει σε παραπάνω από ένα κελιά ή έχει τη δυνατότητα να πέσει σε παραπάνω από ένα κελιά, λέγεται spill function, γιατί κάνει spill. Παλιότερα κάναμε αυτό και αν θέλαμε την ίδια φόρμουλα σε παραπάνω κελιά, την τραβάγαμε προς τα κάτω. Οπότε, πάμε να δούμε με το spill λοιπόν, με τη φόρμουλα filter. Η filter τι κάνει? Φιλτράρει πρακτικά ό,τι της πούμε. Array. Ένα array μπορεί να είναι ένας πίνακας, μια κολόνα, μια γραμμή, ένα set συνδεδεμένων κελιών και ούτω καθεξής. Οπότε εδώ δεν χρειάζεται να το ψάξω, γράφω financials και αμέσως μου δείχνει ότι έχω ένα πίνακα financials. Και μου έχει επιλέξει όλο τον πίνακα. Επί τόπου δεν χρειάζεται να σκλωράρω, πάω απευθείας. Και μου λέει τι να κάνω include και λέω θέλω να μου φέρεις όλα τα gross sales που είναι πάνω από 40.000. Άρα πώς θα το κάνω εγώ αυτό? Θα γράψω πάλι financials, πατάω tab, ανοίγω την παρένθεση, την αγγείλη, τι είναι αυτό, και εδώ με το βελάκι δεν χρειάζεται να γράψω κάτι παραπάνω, πάω στα gross sales, πατάω tab, κλείνω την παρένθεση και λέω ότι αυτό εδώ θέλω να είναι μεγαλύτερο από τις 40.000. Όπως ακριβώς το έγραψα. Και επειδή θέλω να το κάνω και δυναμικό, δεν θα το αφήσω να το γράψω χεράτα, θα κλικάρω το από πάνω κελί στο οποίο το έχω γράψει. Μια καλή πρακτική είναι ό,τι είναι σταθερό να το παγώνουμε πατώντας το F4. Το F4 κάνει toggle, φέρνει ένα δολάριο είτε και στις κολόνες και στις γραμμές, δηλαδή και στο S και στο 1, είτε μόνο στις γραμμές στο 1, είτε μόνο στις κολόνες στο S. Αυτό βοηθάει όταν τραβάμε τις φόρμουλες προς τα κάτω. Στην προκειμένη είναι spill function, οπότε είναι σταθερή. Και κάνουμε ένα ακόμα για το τελευταίο όρισμα και λέει if empty, να βγάλει ένα μήνυμα. Θα μπορούσαμε να γράψουμε no data, αν δεν βρει κάτι. Οπότε κλείνουμε την παρένθεση. Αν το αφήσω έτσι όπως είναι, θα μου φέρει όλο τον πίνακα. Και μάλιστα θα μου φέρει τα δεδομένα όλου του πίνακα, που είναι πάνω από 40.000. Αν κατέβω scroll κάτω, θα δούμε ότι λείπουν αρκετά. Αν πάω στο gross sales, στον πίνακα, όπως θα το έκανα χεράτα, και γράψω 40.000, δεν το βρίσκει, θέλουμε greater than, προφανώς θέλουμε σχέση, 40.000, ok. Και εδώ θα δούμε ότι είναι πάνω από 40.000 στο gross sale. Φιλτράρω βέβαια, φίλτραρα και τα αποτελέσματα του δίπλα πίνακα, οπότε είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε στο νου μας αυτό. Ωραία, πάμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε ότι δεν είναι φορμαρισμένα τα περισσότερα νούμερα, αλλά αν ξέρουμε στάνταρ τις κολόνες που θα επηρεάσουμε, μπορούμε να τα προφορμάρουμε, όπως φερειπίν εδώ είναι date, μπορούμε να το σορτάρουμε σαν date. Αν δεν θυμόμαστε τι είναι το κάθε τι, μπορούμε να φέρουμε μια γραμμή πάνω, που να πούμε ότι φέρουμε από τα financials, ανοίγω την αγγείλη, αν πάμε κάτω-κάτω σε κάθε πίνακα, έχει ένα hashtag headers που μας φέρνει σε μια γραμμή όλα τα headers του πίνακα, δυναμικά. Και αν κάποιος αύριο μεθαύριο προσθέσει μια κολόνα εδώ και πει test, αμέσως αυτό προσθέτεται και εδώ και εκεί. Άρα κάτι που μπορούμε να το έχουμε στο νου μας για δυναμικές προσθήκες σε μελλοντικά report και δεν θα χρειαστεί να ξαναφτιάξουμε αυτά τα report εμείς. Οπότε, Ctrl Bold, να βάλουμε ένα χρώμα να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τι διαβάζουμε. Οπότε, date είναι εδώ, month, December κτλ. Profit, αυτά εδώ θα μπορούσαν να είναι accounting ποσά και unit sold είναι
απλός αριθμός και μάλιστα ακέραιος. Άρα θα μπορούσαμε να πάμε με χιλιάδες, comma separated κτλ. Εδώ, τώρα, έστω ότι θέλουμε να διαβάσουμε όλους τους τίτλους. Ένας γρήγορος τρόπος για να μην πηγαίνουμε σε μία κολόνα είναι Ctrl-Shift βελάκι δεξιά και πιάνουμε όλα τα συνεχόμενα κελιά και Ctrl-Shift βελάκι κάτω και πιάνουμε όλα τα συνεχόμενα κελιά προς τα κάτω. Μετά μπορούμε να πάμε είτε με Alt-H-O-I που είναι Auto Fit Column Width ή να πάμε από το μενού όπως ακολουθήσαμε το μενού. Δεν χρειάζεται να τα θυμάστε, αν πατήσετε το Alt μπορείτε να πάτε σηριακά. Οπότε εδώ αμέσως έχουν φορμαριστεί όλες οι κολόνες βάσει αυτών των δεδομένων. Γιατί μπορεί να είχα έναν μεγαλύτερο τίτλο πάνω που να μην ήθελα να μεγαλώσω την κολόνα, γιατί αν έπιανα όλες τις κολόνες και έκανα double click εδώ για να μεγαλώσουν όλες τις κολόνες, θα μου μεγάλωναν βάσει και αυτού του δεδομένου. Ενώ όταν πάω Ctrl-Shift βελάκι δεξιά, Ctrl-Shift βελάκι κάτω, μου κάνει μόνο βάσει των σορταρισμένων, των επιλεγμένων στοιχείων Auto Fit Column Width. Οπότε αυτός εδώ που μπορεί να είναι ένας τίτλος, μπορεί να παραμείνει και να κάνει spill σε παραπάνω μιας γραμμής. Πάμε παρακάτω. Εδώ τώρα αυτό είναι δυναμικό. Μπορούμε να πούμε 35.000 και να αλλάξω τα δεδομένα. Μπορούμε να πούμε φέρε μου ότι είναι πάνω από 200.000 και να αλλάξω τα δεδομένα. Άρα υπάρχει μια γρήγορη δυναμικότητα για να ψάξουμε ό,τι θέλουμε. Όταν πήγα πάνω από 2 εκατομμύρια μου λέει no data. Okay. Γιατί εδώ στο gross sales δεν έχει κάτι παραπάνω από 1.207.000. Αν έβαζα 1.100.000 θα μου βγάζει τα 3 αποτελέσματα. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε και αυτά τα νούμερα θα μπορούσα να τα είχα φορμάρει σε ευρώ ή ό,τι είναι αυτό, δολάρια. Άρα και εδώ έχουμε μια γρήγορη εικόνα για το τι είναι. Έστω ότι θέλουμε τώρα πιο δίπλα να δούμε ποιες είναι οι μοναδικές τιμές ανά κατηγορία. Γιατί, ας πούμε, είναι πάρα πολλά τα δεδομένα εδώ, ποια είναι τα segments και θέλω να τα εκμεταλλευτώ κάπου, σε μια φόρμα, οπουδήποτε. Εδώ τα βλέπουμε στα γρήγορα και αν ανοίγω μία-μία τις κολόνες μπορώ να τα δω. Αλλά θα μπορούσα να γράψω εδώ unique, η φόρμουλα που μας φέρνει τις μοναδικές τιμές είναι η unique, να γράψω financials, να γράψω την κολόνα που με ενδιαφέρει, segment ας πούμε, κλείνω την κολόνα και μου βγάζει στα γρήγορα τα segments. Άρα εδώ εγώ, αν ήθελα να κάνω refer σε κάποιο drop down που μπορεί να είχα φτιάξει, μπορώ να το κάνω πάρα πολύ γρήγορα. Ctrl-Alt εδώ για formats. Ωραία. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Αυτό πάλι είναι ένα spill function. Πώς μπορώ να αναφερθώ σε αυτό το spill function? Μπορώ να αναφερθώ ως εξής. Δεν χρειάζεται να τα πιάσω όλα τα κελιά, γιατί δεν ξέρω ποιο θα είναι το στάνταρ μήκος. Αλλά ακόμα και όταν τα πιάσω, το Excel με βοηθάει και μου λέει ότι αυτό που πας να πιάσεις ονομάζεται AI3, το κελί 3, hashtag, δηλαδή όπου πάει το spill. Άρα αυτό θα μου φέρει τα ίδια αποτελέσματα. Οπότε εγώ αυτό μπορώ να το εκμεταλλευτώ και να πω, αν εδώ είχα μια κολόνα segment σε έναν καινούριο πίνακα που ήθελα να κάνω το logging μου, θα μπορούσα με έναν πάρα πολύ γρήγορο τρόπο να προσθέσω στοιχεία data validation. Πώς το κάνουμε αυτό? Είτε πάμε με data validation και να βάλω μια λίστα στοιχείων, είτε η συντόμευση είναι Alt-DL. Οπότε, με list θα πούμε ίσον αυτό εδώ το κελί και μάλιστα hashtag. Εδώ μας το έχει παγώσει κιόλας, αλλά δεν μας πειράζει. Οπότε, εδώ μπορούμε στα γρήγορα να επιλέγουμε ό,τι θέλουμε. Αυτήν εδώ το φιλτράσμα τώρα μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε διπλά. Μπορούμε να πάμε στον πίνακα τον αρχικό και να φτιάξουμε ένα βοηθό στην ανάγνωσή μας. Οπότε, θα διώξω την πάνω κολόνα, παίρνω Ctrl-X, το ρίχνω εδώ και εδώ λοιπόν έχω ουσιαστικά μια δυνατότητα να επιλέγω στα γρήγορα μία από τις τιμές του segment. Τώρα, πού με βοηθάει αυτό? Θα ήθελα εγώ, φερειπίν, εδώ,
όποτε διαλέγω government, να μου κυτρινίζει όλη τη γραμμή για να με βοηθήσει στην ανάγνωση. Πώς το κάνουμε αυτό? Το κάνουμε με conditional formatting. Το conditional formatting, πάμε new rule, use a formula to determine, βασικά cancel θα πατήσω, πάμε να εκμεταλλευτούμε λίγο τα χρώματα, γιατί είναι πιο δύσκολο να βρούμε τα χρώματα, οπότε έστω ότι θέλουμε equal to και να πούμε government και εδώ έχει κάποιες εύκολες επιλογές, yellow fill και τα λοιπά που μας γλιτώνουν βήματα από το formatting. Εδώ λοιπόν manage rules, άμα κάνεις mistype δεν πρόκειται να το βρει, σωστό, άρα government, ok, apply και τώρα μας χρωματίζει μόνο το πρώτο κελί. Εμάς δεν είναι αυτό που θέλουμε, θέλουμε να μας χρωματίσει όλη τη γραμμή. Πώς το κάνουμε αυτό? Θα κάνουμε switch use a formula to determine which cells to format και θα πούμε ίσον το κελί που πάμε να φορμάρουμε τώρα, βγάζουμε το πάγωμα από τις γραμμές για να μπορέσει να κυλήσει προς τα κάτω η φόρμουλα, αλλά να μην κυλάει προς τα δεξιά, να μην γίνεται B3 κτλ. Να μην ψάχνεις country product discount, να ψάχνεις το segment, ακόμα και αν τραβήξω τη φόρμουλα προς τα δεξιά. Άρα αυτό, ίσον, με τι να είναι ίσον? Με το government, με αυτό εδώ. Και αυτό εδώ μάλιστα το θέλουμε παγωμένο. Θα μπορούσα να το έχω ονομάσει το α1 κάπως, κάποια επιλογή για να μπορώ να βγάζω νόημα μετά από 2-3 μήνες που θα ξαναδώ το αρχείο τι είχα κάνει select. Οπότε, όποτε είναι αυτό, πατάω OK. Apply. Και τώρα, αυτό μπορώ να το πάρω, κλείνω αυτή τη φόρμουλα, μπορώ να πάρω το formatting αυτού του πίνακα και να το τραβήξω σε όλη την κολόνα. Και αμέσως μου κυτρινίζει τα government. Αλλά θέλουμε να μας πιάσει και τη γραμμή. Πώς το κάνουμε αυτό? Πάλι manage rules. Αντί να πηγαίνει μόνο στην α την κολόνα, θα πω να πάει μέχρι την π κολόνα. Άρα αλλάζω το α με το π, πατάω ένα apply και τώρα αμέσως μου έχει κυτρινίσει όλα τα government. Έστω ότι τώρα θέλω να αλλάξω τη λογική μου και θέλω να πιάσω μια άλλη τιμή. Τι κάνω? Mid market. Αμέσως μου κυτρινίζει τα mid market. Άρα εδώ έχουμε μια πολύ γρήγορη ανάγνωση στον υπάρχοντα πίνακα των στοιχείων που μας ενδιαφέρουν. Άρα αυτός είναι ένας βοηθός ανάγνωσης που μπορεί να μας βοηθήσει σε ένα πολύ μεγάλο πίνακα με πολλές τιμές και να μην χάσουμε κάποια κρίσιμη πληροφορία αν χρειαστεί να πάμε τιμή-τιμή στα στοιχεία μας και δεν θέλουμε να κάνουμε filter. Αυτό λοιπόν είναι ένα εργαλείο. Τώρα, έστω ότι θέλουμε να φτιάξουμε, συνεχίζοντας την άσκηση με τα filters, έστω ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα top 10. Top 10 βάση profit. Οπότε, τι θα πούμε? Θα πούμε, πάλι θέλουμε να φιλτράρουμε αυτή τη φορά τον πίνακα των financials. Πότε? Όταν θέλουμε να κάνουμε short τα financials. Το short index θα είναι, θέλουμε τον αριθμό της κολόνας, άρα εδώ είναι 3, 6, 9, 10, 11, 12, η 12η κολόνα είναι το profit. Θα δούμε πώς μπορούμε να το επικαταστήσουμε αυτό το 12 για να μην το ψάχνουμε. Και θέλουμε το sorting order να είναι descending, από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο. Εδώ θα μας τα φέρει όλα φιλτραρισμένα ανάποδα, χωρίς να επηρεάζουμε, ξαναλέω, τον αρχικό πίνακα. Αλλά εδώ εμείς δεν θέλουμε όλα, θέλουμε τα top 10. Μια συνάρτηση που μας βοηθάει να το κάνουμε αυτό είναι η συνάρτηση take. Άρα η take παίρνει το array όπως το έχουμε φτιάξει σορταρισμένο πάρα πολύ ωραία και λέμε φέρε μου τις 10 πρώτες γραμμές. Και μου φέρνει αμέσως το top 10. Αν κάνω control λέει εδώ, alt HOI όπως είπαμε, κάνει αμέσως format. Θα μπορούσαμε να πάρουμε τα formatting και εδώ και να πούμε ότι αυτό είναι ένα short date για να μπορούμε να βλέπουμε τι γίνεται. Οπότε, αυτός είναι ένας τρόπος. Έστω ότι εδώ δεν θέλουμε να φέρουμε όλες αυτές τις κολόνες, αλλά θέλω να φέρω μόνο τις κολόνες. Ας βοηθήσουμε λίγο και την κατάσταση στην ανάγνωση. Όπως είναι αυτό το κελί που παράγει όλο το split function, το πάμε ένα κάτω.
Το πάμε ένα κάτω και τώρα θέλουμε να ξαναφέρουμε τις κεφαλίδες, την έχουμε ξανακάνει αυτή τη δουλειά, copy, Ctrl-V εδώ και μας φέρνει όλες τις κεφαλίδες. Με ένα Format Painter το πάμε πέρα-πέρα, όπου μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και το ποντίκι, το κάνουμε. Οπότε, αντίστοιχα πιάνουμε και τις κεφαλίδες, Alt-HOY και έχουμε μια καλύτερη εικόνα. Έστω ότι δεν θέλουμε όμως να φέρουμε όλες τις κολόνες πάλι, αλλά θέλουμε να φέρουμε αυτές τις τρεις και αυτό με το οποίο έχουμε σορτάρει. Εδώ ήταν στα Financials με την κολόνα 12, που για μας η κολόνα 12 ήταν το Profit. Οπότε, πώς το κάνουμε αυτό? Θέλουμε να φέρουμε και αυτήν εδώ την κολόνα. Για αρχή ας δούμε πώς μπορούμε να αναφερθούμε δυναμικά στην κολόνα. Αντί να πούμε 12, θα πούμε match. Αν βάλουμε την τιμή του profit, αν πάρουμε την τιμή του profit, Ctrl-Alt-V, paste as values και την κρατήσουμε εδώ στην αρχή, μπορούμε να τη φέρουμε εδώ από κάτω. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πούμε φέρε μου match. Αυτή είναι ακόμα μια συνάρτηση που ψάχνει, τι ψάχνει? Την τιμή profit που την έχουμε από πάνω, παγώνουμε το κελί αυτό. Lookup array στα headers του πίνακα financials. Άρα γράφουμε financials, αγγείλη, headers, κλείνουμε αγγείλη και αν κάνουμε ένα ακόμα 0 για το exact match, γιατί θέλουμε να βρούμε ακριβώς αυτή την τιμή. Για να είμαστε σίγουροι ότι δεν κάνουμε κάποιο λάθος, το κάνουμε select και μας λέει όντως ότι στην προκειμένη περίπτωση αντιστοιχεί με το 12. Enter, δεν άλλαξαν τα δεδομένα, μια χαρά. Οπότε, πώς το κάνουμε τώρα? Να πάρουμε λιγότερες κολόνες. Η συνάρτηση που μπορούμε να πάρουμε λιγότερες κολόνες λέγεται choose columns. Choose columns δηλαδή. Βάζουμε όλο το array που έχουμε παράξει και λέμε ότι θέλουμε να φέρουμε την πρώτη, τη δεύτερη, την τρίτη και το match τη 12η. Και γιατί το κάνουμε αυτό θα δούμε σε λίγο για να το κάνουμε πιο δυναμικό. Άρα, μας έφερε τις κολόνες και μας μένει να φτιάξουμε και τα headers. Άρα, choose columns, στην ίδια λογική εδώ, από τα headers θέλω την πρώτη, τη δεύτερη, την τρίτη και το matched κομμάτι. Πολύ ωραία. Έχω ένα γρήγορο πίνακα για top 10. Και γιατί με βολεύει αυτό? Γιατί εγώ, όπως έβγαλα το segment, θα μπορούσα να φτιάξω unique και για άλλα στοιχεία, όπως τα headers. Άρα, στα headers μπορώ να πω unique, ούτως ή άλλως είναι unique τα headers, αλλά βάζουμε unique, financial, headers και κλείνουμε την παρένθεση. Εδώ πήγε να τα βάλει οριζόντια. Εμείς αυτά εδώ θέλουμε να τα βάλουμε κάθετα. Μια συνάρτηση για να το κάνεις είναι η συνάρτηση transpose. Πάρα πολύ ωραία. Τι έχουμε κερδίσει εδώ? Έχουμε κερδίσει να έχουμε όλες τις κεφαλίδες σε μία σειρά, σε μία κολόνα. Πού θα μας βοηθήσει αυτό? Στο να κάνουμε ένα data validation. Ξανακάνω τα formatting ήδη για να είμαστε λίγο ομοιόμορφα και λέμε τώρα, εδώ που είχα βάλει το profit καρφωτά και αναφερόμαστε σε εκείνο το κελί, μπορώ να κάνω Alt-DL για data validation, list, θα πάω εδώ και θα πιάσω αυτό εδώ το κελί και μάλιστα όχι αυτό το κελί, θέλω το spill του κελιού. Άρα, ιδανικά, θα πάω στο 11 hashtag. OK. Και εδώ τώρα πλέον έχω δυναμικά όλες τις τιμές. Πού μας βοηθάει αυτό? Αν πιάσω το profit, μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να πούμε βάσει gross sales φέρε μου τα στοιχεία. Φέρε μου βάσει sales τα στοιχεία, τα top 10. Οπότε κάνουμε την άσκηση μας πάρα πολύ δυναμική. Εδώ φέρνει 350 γιατί το top 10 συμπίπτουν όλες τις τιμές. Εδώ είναι αλφαβητικό. Άρα έχει νόημα μόνο στα αριθμητικά.
Και αυτή είναι μια ακόμα καλή άσκηση που θα μπορέσει να μας δώσει μια γρήγορη εικόνα. Αν θέλουμε να τα κρύβουμε όλα αυτά για να έχουμε εργαλεία γρήγορης ανάλυσης, με Alt-Shift βελάκι δεξιά ή αλλιώς Alt-Shift βελάκι πίσω για να το ακυρώσω, αν πιάσω τα δεδομένα μου και κάνω grouping, εδώ, γενικά αν κάνετε hover στα περισσότερα σημεία, έχει Shift-Alt-Right, οπότε σου δίνει και τη συντόμευση. Κάνεις αυτή τη συντόμευση, κάνεις αυτή τη συντόμευση, μπορούμε να διώξουμε τα χρώματα από εδώ. Κάνεις αυτή τη συντόμευση και πού μας βοηθάει αυτό? Όταν πατήσω εγώ το 1, κάνουν collapse όλα αυτά και αν θέλω να δείξω αυτό, βλέπω αυτό δίπλα-δίπλα. Το μαρκάρω και αυτό με ένα χρώμα για να καταλαβαίνω ότι αυτό είναι ένα input point. Μπορώ να διώξω και τα borders και αντίστοιχα εδώ μπορώ να διώξω και τα borders όπως κάναμε και εκεί. Και να μπορούμε να κάνουμε την άσκησή μας δυναμική. Να ανοίξω αυτό και εκείνο ή αυτά τα δύο μαζί ή ό,τι άλλο θέλω. Οπότε έχουμε διάφορες ασκήσεις που μπορούμε να κάνουμε και τώρα στους πίνακες, όπως είναι δομημένος, μπορούμε να φορτώσουμε και slicers. Το κακό με τα slicers στους πίνακες είναι ότι αν έχεις 2 ή 3 πίνακες, δεν μπορείς να συνδέσεις τα slicers με περισσότερο των έναν πινάκων. Ενώ αν έχεις φτιάξει πολλά pivot table από έναν συγκεκριμένο πίνακα, μπορείς να τα συνδέσεις όλα μαζί και να φιλτράρεις όλα τα pivot table σου μαζί. Που μας βοηθάει αυτό, αν τα pivot table μας τροφοδοτούν κάποια γραφήματα σε ένα dashboard, με ένα κλικ μπορούμε από UI να δείχνουμε κάποια report που μοιάζουν με Power BI, αλλά είναι στο Excel και μπορεί ο τελικός χρήστης να κάνει και 5 πράξεις παραπάνω για να κάνει πιο σύνθετα ερωτήματα ή ειδικά ερωτήματα που δεν έχουμε προβλέψει εμείς. Οπότε, τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Να βάλουμε τα slicers. Πώς το κάνουμε αυτό? Slicer. Και εδώ μπορούμε να διαλέξουμε από τις κολόνες που υπάρχουν. Βλέπουμε και που υπήρχε κενό και τυπογραφικό στο dataset. Να διαλέξουμε country, segment, product και θα εμφανιστούν τη σειρά που τα κλικάρουμε. Discount band. Τα ποσά δεν έχει νόημα. Year, month, name. Και μας τα φέρνει με τη σειρά. Μπορούμε να τα επιλέξουμε όλα και να πούμε ότι αυτά εδώ τα στοιχεία θέλω να μου τα κάνεις align middle, να τα φέρεις σε μια ευθεία και distribute horizontally. Για να το κάνουμε πιο εύκολο λίγο, ίσως θα πρέπει να μετακινήσουμε το ένα απ' όλα μακριά και το άλλο στην αρχή. Οπότε πιάνοντας τα όλα μαζί, μπορούμε να πούμε distribute horizontally και τα έχει μοιράσει σε ίσα διαστήματα. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Αν ξανακάνουμε ένα alignment middle, ωραία. Μπορούμε να πούμε ότι φέρε μου του 2014 μόνο τα δεδομένα, τα φιλτράρει, φέρε μου Φλεβάρι Μάρτι, ή το ένα ή το άλλο, ή και τα δύο, φέρε μου ό,τι είναι high, άρα εδώ πάει συνθετικά στα slicers, φέρε μου εκείνο και εκείνο, που το ίδιο θα μπορούσαμε να το κάνουμε, βλέπετε τα φίλτρα, γίνονται populate, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να τα κάνετε με το κλικ για τον τελικό χρήστη. Και εδώ μας δίνει τι δεν έχει δεδομένα με γκρι. Αυτό εγώ συνήθως το βάζω σε μια καινούργια γραμμή από πάνω ή σε μια καινούργια στήλη στο πλάι και στη γραμμή όπως είναι από πάνω πιάνουμε όλα τα στοιχεία αυτά και λέμε ότι αυτά εδώ θα ζήσουν στην πρώτη μας γραμμή. Γιατί? Για να μπορούμε να το κάνουμε και αυτό collapse με Alt-Shift βελάκι δεξιά για να μπορούν να κρύβονται όταν δεν τα χρειαζόμαστε. Για να κρύβονται όταν τα χρειαζόμαστε πρέπει να πούμε στα γραφήματα αυτά, πρώτον να είναι μεγαλύτερα, να είναι μικρότερα του κελιού, αλλά δεύτερον πρέπει να πάμε σε όλα τα γραφήματα. Με Ctrl 1 πάμε στα Options ή με δεξί κλικ για Slicer Settings. Στο Position and Layout μπορούμε να πάμε Move and Size with Cells. Και εδώ μπορούμε να πάμε και να κάνουμε collapse και να κρύβονται αμέσως τα μενού ουσιαστικά που θα έχουμε φτιάξει εδώ, τα dummy μενού που έχουμε φτιάξει. Άρα μπορούμε να τα φέρουμε πιο κοντά
και λίγο πιο κοντά. Οπότε ένας άλλος τρόπος είναι στα slicers, selection pane, άμα δεν θέλουμε να πιάσουμε ένα-ένα, show all, hide all, αυτός είναι ένας τρόπος, και μπορούμε να πιάσουμε όλα τα στοιχεία και να πούμε, τώρα που τα έχουμε πιάσει, πάλι align middle, distribute horizontally και να είναι όμορφα τακτοποιημένα πάνω από το report μας. Οπότε, διώχνουμε τα φίλτρα για να επαναφέρουμε τον πίνακα μας στην αρχική του μορφή. Αυτές είναι κάποιες σχετικά απλές συναρτήσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν στο να κάνουμε τα ερωτήματά μας. Άλλη μία θα δούμε για να κλείσουμε το σημερινό βίντεο είναι πώς μπορούμε να κάνουμε ένα search. Search στον πίνακά μας, ένα δυναμικό search, όπως δηλαδή κάνουμε εδώ και γράφουμε gov για να μου φέρει government. Μπορούμε να το κάνουμε δυναμικά σε μια λίστα που μπορεί να έχει πάρα πολλά στοιχεία. Μπορούμε να το κάνουμε δυναμικά, ας πούμε θα ξεκινήσουμε εδώ, να πούμε, αντί να πούμε ότι financials cross sales, θα αλλάξουμε το φίλτρο μας εδώ και θα πούμε ότι, έστω ότι ψάχνουμε το στοιχείο αυτό εδώ. Το στοιχείο αυτό εδώ θα είναι το search box μας και θα γράφουμε gov. Ωραία. Άρα θα πούμε ότι όχι στο gross sales πλέον, θα το διώξουμε, αλλά στο government, στο segment δηλαδή, θέλουμε να υπάρχει το κομμάτι gov, όχι η ίδια η λέξη. Άμα ήθελα την ίδια τη λέξη, θα έγραφα ίσον government, θα πάλεγα enter και θα μου έφερνε μόνο τα government. Δεν θέλω να κάνω αυτό, θέλω να κάνω δυναμικό search. Άρα να γράφω κάτι εδώ και να το μεταφράζει απευθείας από κάτω. Για να το κάνω αυτό, μπορώ να χρησιμοποιήσω μια συνάρτηση που λέγεται search. Search λοιπόν, που, τι θέλουμε να βρούμε, θέλουμε να βρούμε το text που θα γράφω εγώ εδώ. Άρα αυτό εδώ το παγώνω. F4. Πού θέλουμε να το βρούμε αυτό, μέσα σε κάθε γραμμή του financial segment. Και από πού θέλουμε να ξεκινάει, θέλουμε να ξεκινάει από το πρώτο χαρακτήρα της κάθε γραμμής. Κλείνουμε την παρένθεση. Αυτό τώρα θέλουμε να το κάνουμε include όποτε αυτό το search δίνει αποτέλεσμα. Όποτε δηλαδή μας δίνει έναν αριθμό. Γιατί αυτό το search, αν πάμε να δούμε τι μας φέρνει το search, returns the number of the character at which the άρα μας φέρνει τη θέση, σε αριθμό, τη θέση της γραμμής που υπάρχει το αποτέλεσμα. Άρα, αν μας φέρει αριθμό, το έχει βρει. Αν δεν μας φέρει αριθμό, δεν το έχει βρει. Άρα, ξαναγράφουμε τώρα τη συνάρτηση. Search λοιπόν. Πού, τι θέλουμε να ψάξουμε. Find text αυτό, F4 για να παγώσουμε. Που μέσα στο κείμενο της κάθε γραμμής του financial segment, tab, κλείνει παρένθεση, start number από το 1 και θέλουμε όποτε αυτό είναι αριθμός. Πώς γίνεται αυτό, υπάρχει μια συνάρτηση που λέγεται is number και μας λέει ναι, όχι, true, false δηλαδή, 0-1 πρακτικά, στο όποτε είναι αριθμός ή όχι. Άρα, εδώ κάναμε αυτή την άσκηση και αν γράψω εγώ θα μου φέρει no data. Αν το σβήσω μου τα φέρνει όλα, άμα γράψω mid μου φέρει mid market, άμα γράψω mar μου φέρει mid market και μπορώ να το κάνω να ψάχνει και σε δύο κολόνες, να ψάχνει και στο segment και στο country. Πώς το κάνουμε αυτό, όπως είναι η συνάρτηση μου εδώ, πάρα πολύ γρήγορα πλέον, μπορώ να πάρω copy αυτό και να πω copy, για το λογικό ή, το or δηλαδή, σε αυτή τη συνάρτηση μπορούμε να βάλουμε sin. Αν θέλαμε και, θα βάζαμε επί. Οπότε, εδώ θέλουμε να ψάχνουμε την ίδια λέξη και στη δίπλα κολόνα που είναι το country. Πατάμε Enter. Και τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε, να γράψω κάτι που να έχουν και οι δύο. Οπότε, αν γράψω MA, περιμένω να βρω και τα Mid Market και τα Germany.
Άρα μου φέρνει και τα Germany και τα mid-market. Και έτσι μου το κάνει πολύ πιο δυναμικό. Αν γράψω France, μου φέρνει ό,τι έχει France εδώ και όχι κάτι άλλο, ό,τι ήταν στις γραμμές. Άρα και αυτός είναι ένας ωραίος δυναμικός τρόπος για να ψάξεις τα δεδομένα σου.